Την Κριμαία η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν την αναγνωρίζει ως συστατικό κομμάτι της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Αυτό λογικό δεν είναι? Και για αυτό, όχι, δεν είναι λογικό. Είναι άλογο και είναι και παράλογο μάλιστα. Εμείς θα έπρεπε να αναγνωρίσουμε την Βόρεια, το ψευδοκράτος ως τουρκική επικράτεια. Μα το είπα ή μάλλον δεν τουρκική επικράτεια, σαν αυτόνομο κράτος. Το είπα από την αρχή ότι μιλάμε για δύο διαφορετικά πράγματα, όπως και στη Θράκη, που δεν έχουν καμία σχέση και δεν μπορούν να συμπληθούν. Και το ένα πάρθηκε με βία και το άλλο πάρθηκε με βία. Και η μεν και η δε. Ποια βία πάρθηκε? Η Κριμαία. Η Κριμαία, σας λέω, το 1992 έγινε δημοψήφισμα. Αυτό το 1992, το 2014 πάρθηκε. Ναι, για να πάω στο 2014 προηγήθηκε το 1992. Το λέω αυτό γιατί η Κριμαία από το 1992 σου λέει διαλύθηκε η χώρα στην οποία έμενα. Ναι, εγώ δεν θέλω να μείνω στην Ουκρανία γιατί δεν ήμουνα ποτέ στην Ουκρανία. Αυτό είναι το θέμα. Το θέμα είναι περισσότερο αυτό που σας είπα με τον Αλμυρό. Ο Ρωσικός στρατός γιατί πήγε? Θα επιτρέψουμε στον Αλμυρό να ξεσηκωθούν οι κάτοικοι του, ας πούμε, να πάνε ξανά στη Μαγνησία, αν τους βάλουμε στον αυτό. Έτσι, μιλάμε, είναι καθαρά διοικητικό. Άμα ήταν έτσι, τότε δεν θα υπήρχε ανάγκη να πάει ο Ρωσικός στρατός. Δεν υπάρχει Ρωσικός στρατός εκεί. Υπάρχει κάτι που δεν το. Το 2014 δεν πήγε Ρωσικός στρατός. Όχι, θα σας πω τι υπήρχε. Στην Κριμαία υπάρχουν δύο. Τα πράσινα ανθρωπάκια δεν ήταν Ρώσοι? Όχι, είναι δύο αυτόνομα κομμάτια η Κριμαία. Το ένα κομμάτι είναι η αυτόνομη δημοκρατία της Κριμαίας και το δεύτερο κομμάτι είναι η Σεβαστούπολη. Η Σεβαστούπολη είναι η μήτρα του στόλου της Μαύρης Θάλασσας, του ρωσικού στόλου. Ναι. Δεν έχει καμία σχέση με την Ουκρανία, δεν πέρασε ποτέ στην Ουκρανία. Είναι ο στόλος που ξεκίνησε να φτιάχνει και έφτιαξε ο Μέγας Πέτρος 300 χρόνια πριν, το 1910, 12, 15 και μετά ξεκίνησε και το 1700, δημιουργήθηκε ο στόλος της Μαύρης Θάλασσας, δημιουργήθηκε εκεί. Είναι το μεευτήριό του, είναι η μάνα του, είναι η μήτρα του εκεί πέρα. Δεν πήγε, δεν είναι έκτος στόλος που ήρθε στην Κρήτη, που ήρθε στην... Αυτό το καταλαβαίνω. Έτσι. Άρα η Σεβαστούπολη, άμα δείτε την Κριμαία ένα κομμάτι, έτσι, το από κάτω κομμάτι είναι η Σεβαστούπολη που έχει αυτές τις μπούχτες εκεί πέρα, τις φυσικές, αυτές που μπαίνουν μέσα και τα υποβρύχια κτλ. Αυτό το 1954 δεν πέρασε στη Σοβιετική Ουκρανία επί Χρουτσόφ. Εκεί είναι στρατός, δηλαδή είναι οι πεζοναύτες. Δεν μιλάει κανείς γι' αυτό. Αυτή ήταν εκεί, δεν πήγε στρατός. Για την υπόλοιπη, συγγνώμη, τα πλάνα με τα πράσινα ανθρωπάκια που λέμε, τα Little Green Men, οι οποίοι πήγανε και ουσιαστικά χωρίς... Στη Σεβαστούπολη ήταν. Μόνο στη Σεβαστούπολη. Και μεταφέρθηκαν από εκεί στην Συμφερούπολη. Ξέρετε πόσο είναι η απόσταση, 80 χιλιόμετρα. Δεν πήγαν δηλαδή στην υπόλοιπη Κριμαία και βγήκαν έξω από στρατόπεδα και ουσιαστικά ζητήσανε από τους Ουκρανούς στρατιώτες να παραδοθούν, και επειδή υπήρχε κενό εξουσίας, επειδή οι τότε ηγέτες της Ουκρανίας είχαν βάλει την ουρά κάτω από τα πόδια. Νομίζω είναι ωραίο το αφήγημα το δυτικό, είναι πάρα πολύ ωραίο, που δεν έχει όμως καμιά σχέση με την πραγματικότητα, γιατί απλούστατα η Σεβαστούπολη είναι η πόλη, υπάρχουν πάρα πολλές πόλεις στη Ρωσία και σε άλλες χώρες, είναι η πόλη του ρωσικού, μετέπειτα ρωσικού εννοώ στην τσαρική εποχή, μετέπειτα σοβιετικού στόλου της Μαύρης Θάλασσας. Δηλαδή δεν υπάρχει άνθρωπος εκεί πέρα που να μην συνδέεται με το στόλο. Αυτοί είναι μερικές δεκάδες χιλιάδες. Άρα αυτοί ήταν, λέτε, που βγήκαν έξω και... Από πού να ήταν? Οι ναύτες δηλαδή βγήκαν έξω? Όχι, δεν είναι ναύτες αυτοί. Είναι στρατός. Είναι πεζοναύτες, είναι τμήματα ειδικά. Άρα λέτε οι πεζοναύτες της Σεβαστούπολης βγήκαν και περικυκλώσαν τα στρατόπεδα της Κριμαίας. Φυσικά.